Αυτό είναι εξαιρετική ιδέα, είπε ο Κυριάκος Μητσοτάκης, εξερχόμενος από το Εθνολογικό Μουσείο Θράκης, όπου λίγη ώρα πριν ξεναγήθηκε από την πρόεδρο και τη διευθύντριά του Αγγελική Γιαννακίδου, αναφέρονταν στα σχέδια για τη δημιουργία δικτύου αγροτικών μουσείων. Είναι εξαιρετική ιδέα. Και πάλι, είστε καλά, συγχαρητήρια για τη δουλειά που κάνετε και θα είμαστε αρρωγοί. Να είστε καλά, ευχαριστούμε. Η προσπάθεια για τη δημιουργία του δικτύου ξεκίνησε μήνες πριν με την ενίσχυση των κοινοτήτων, είπε η κυρία Γιαννακίδου στις δηλώσεις της. Λεπτομέρειες για το τι ακριβώς θα περιλαμβάνει αυτό το δίκτυο αγροτικών μουσείων αναμένονται στο μέλλον. Τα 100 χρόνια τη ενσωμάτωση τη Θράκη στον κορμό τη Ελλάδα δεν είναι μόνο επιτυχιακέ εκδηλώσει που είναι πολύ σημαντικέ. Και ήδη το ξεκινήσαμε με το χρονολόγιο και όλα με αυτά που το κάνουμε και άλλε δράσει. Το σημαντικό είναι να δούμε σήμερα στην πραγματικότητα τη Θράκη τι γίνεται και στον αγροτικό κόσμο. Έτσι, από πέρσι λοιπόν έχουμε αναπτύξει ένα σχεδιασμό για την ενίσχυση των κοινοτήτων και να φτάσουμε τελικά σε ένα δίκτυο αγροτικών μουσείων. Μικρό, αλλά με διαφορετικές θεματολογίες και το οποίο όμως αυτό παράλληλα θα τρέχει με ενίσχυση κοινοτήτων, με διάφορα σεμινάρια κτλ. Τα οποία ο Δήμος Δημοτήχου, ο Δήμαρχος, ο καινούργιος, τα αγκάλιασε με πολύ αγάπη και αυτό ήταν πολύ σημαντικό. Ο Έλληνας Πρωθυπουργός έφτασε με καθυστέρηση 40 λεπτών στο Εθνολογικό Μουσείο της Θράκης. Από νωρίς τον ανέμεναν η Υπουργός Πολιτισμού Λίνα Μενδώνη μαζί με τη σύμβουλό της Άννα Παναγιωταρέα και τον Υφυπουργό Μακεδονίας και Θράκης Θεόδωρο Καράογλου. Τον κύριο Μητσοτάκη υποδέχθηκε στην είσοδο του μουσείου η πρόεδρος και διευθύντριά του, η οποία και τον ξενάγησε στον πλούτο της Θράκης μέσα από τα εκθέματα που φυλάσσονται εκεί. Ο Πρωθυπουργός ενημερώθηκε για το πλούσιο περιεχόμενο δράσεων που πραγματοποιούνται, μεταξύ των οποίων εκπαιδευτικά προγράμματα αφιερωμένα σε χιλιάδες μαθητές που λαμβάνουν μέρος κάθε χρόνο. Το 2002 ενισθώσαμε και κατασκευάσαμε με πολύ σεβασμό. Τα πάντα γίνανε το χέρι για να διατηρηθεί ο χώρος. Πολύ καλή κατάσταση, από την οικογένεια δική μου και στεγάζει την δουλειά, το έργο του Εθνολογικού Μουσείου Θράκης που λέμε στο μουσείο υπάρχουν σημαντικό. Από το 1762 αντικείμενα. Έχει κάπου 67.000 αντικείμενα, 4.000 έγραφα και 8.000 φωτογραφικά. Και καταφέρνετε και συγκεντρώνετε κι άλλο. Συγκεντρώνουμε κι άλλο με πάρα πολλές καταγραφές, γύρω στις 400, από τη Μίσα, από εκεί που κατάγει το Καραθεοδωρή. Η οικογένεια του Καραθεοδωρή. Εδώ θα σας δείξω το φύλλο κυβέρνηση που δεν υπάρχει στην Ελλάδα, είναι το γνωστό με ύφο που είναι μέσα στην Ελλάδα. Ο κύριος Μητσοτάκης επισκέφθηκε το μουσείο συνοδευόμενος από τη σύζυγό του Μαρέβα. Η ίδια εξάλλου είχε επισκεφθεί προμηνών την Αλεξανδρούπολη.